5 η ώρα το απόγευμα ήταν που βγήκε από την Αρμενιά η φωτιά. Και πάμε στο σπίτι και ήταν η φωτιά κοντά πια. Και μια αγριάδα, Γιώργο, μες στο σπίτι σε διώχνε. Σαν να ήταν ζωντανός άνθρωπος και σου λέγε να φύγετε, να σωθείτε εσείς και εγώ θα κάτσω να καώ για σας. Φευγάτε και εγώ θα σας κάνω πλάτες. Να φύγετε. Μια κρυάδα σε διώχνε μέσα, ο Θεός να φυλάει. Καλά το σπίτι. Αλλά εσύ δεν ήθελες να φύγεις. Πού να τα αφήσεις? Πώς να τα αποχωριστείς? Πού να πας? Παντού γύρω γύρω στα ταβάνια, στα πατώματα, στις σκάλες, στα τουβάρια ήτανε κολλημένη η καρδιά σου. Δίπλα δίπλα με τα κάδρα, τα καδράκια, τις εικόνες,